Εγώ περίμενα ειλικρινά να δω κάτι καλύτερο. Απογοητεύτηκα, πραγματικά. Υπομονώ να δω πώς μπορεί ένα τόσο άνευρο και άχρωμο κομμάτι να μπει στη δεκάδα της Eurovision. Ανυπομονώ πραγματικά. Eurovision θα φάμε μεγάλη. Καλή φωνή η κοπελίτσα, καλό το τραγούδι, ας πούμε. Τι το τραγούδι? Πού πας τώρα για τη γενοκτονία των ποντίων στον γκέι πάρε. And of course, Montenegro voted. And 12 points go to Greece. Greece! 12 points go to Αστερώματα μικρή. Greece! Greece, 12 points. La Grèce, 12 points. The 12 points go to Greece! Greece, 12 points. 12 points from Cyprus's jury pour la Grèce. 12